Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Αυτό είναι το δωμάτιο του Άγγελου και η κατάστασή του είναι αυτή. Γιατί μεγάλωσε και αυτός και έχει αρχίσει να παίζει μέσα στο δωμάτιο. Και το δωμάτιο της Κυριακής, και αυτό εδώ είναι έτσι, και το δωμάτιο της Κυριακής είναι έτσι. Αυτό είναι το ας πούμε δεύτερο μέρος στο βίντεο που είχε ανέβει την Πέμπτη νομίζω. Σήμερα είναι Σάββατο 7 του Γενάρη. Θέλω να φτιάξω αυτά τα κουτιά αποθήκευσης και της οργάνωσης και θα βάλω και στη θέση του αυτό που σας δείχνω τώρα το πινακάκι και μέσα σε αυτή τη θήκη για παπούτσια θα τακτοποιήσω τα παπούτσια των παιδιών. Διάδρομο δεν ξέρω που θα πάω γιατί δεν τον χρησιμοποιούμε, αλλά ξέρω ότι αν τον ξεφορτωθώ θα το μετανιώσω μετά και θα πω θέλω να κάνω Ντρέπομαι που το λέω, αλλά δεν είχα μπει στα δωμάτια να τα καθαρίσω από τις 4 του Γενάρη που ξεστόλισα το σπίτι. Μπήκα μετά από 3 μέρες για να τα καθαρίσω, να ξεσκονίσω και να βγάλω όλα αυτά που είχαν αφήσει τέλος πάντων τα στολίδια, χρυσόσκονες και όλα τα σχετικά. Τελικά αποφάσισα να μην ξεφορτωθώ αυτό το πανί που σας είχα πει στο προηγούμενο βίντεο ότι θα το ξεφορτωθώ γιατί μαδάει και θα το κάλυμα, όχι το πανί. Εντάξει. Και το έβαλα στην πολυθρόνα του Άγγελου και τρελαίνεται και λέει ότι είναι ο Πεπές του και πηγαίνει και κάθεται συνέχεια. Πεπές ίσον καναπές. Επίσης δεν σχολίασα καθόλου το πόσο καλά πήγε το προηγούμενο βίντεο. Δηλαδή τις πρώτες 8 ώρες νομίζω είχε 1200 προβολές, 1000 προβολές, δεν θυμάμαι να σας πω τώρα πόσο ακριβώς, αλλά έλεγα του Γρηγόρη ότι έπαθα σοκ και μου λέγει ο Γρηγόρης μπράβο γιατί με έβλεπε πάρα πολύ χαρούμενη. Και είχε και πολλούς εγγεγραμμένους, δηλαδή από 797 νομίζω που ήταν το προηγούμενο βίντεο, τώρα είναι 850, δηλαδή έπαθα σοκ, τα βλέπω και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί είχα απογοητευτεί πάρα πολύ, αλήθεια είναι, αλλά μου δίνει το κουράγιο ότι και καλά προχώρα το, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που κάνω τώρα με τα βιντεάκια, δεν είναι αυτό που με χαλαρώνει, δεν το κάνω με πίεση, μου αρέσει, με χαλαρώνει. Αλλά πιστεύω ότι πρέπει να αρχίσω να λέω «Γεια σας, είμαι η Ειρήνη, μένω στοιχείο, δουλεύω σε παιδικό σταθμό,
να σας συστήνομαι δηλαδή ξανά, γιατί δεν είστε όλοι από την αρχή εδώ, οπότε το είχα πει μόνο στο πρώτο βίντεο νομίζω αυτό. Οπότε είμαι η Ειρήνη, είμαι μαμά 2 παιδιών, της Κυριακής και του Άγγελου. Η Κυριακή είναι 7, ο Άγγελος είναι 2, δουλεύω σε παιδικό σταθμό αρκετά χρόνια τώρα, δούλευα σε ιδιωτικό 12 χρόνια, τώρα δουλεύω στον καινούριο που είναι δημόσιος κάπως, γύρω στα 4 χρόνια, από το 19. Μου αρέσει πάρα πολύ, γι' αυτό που δουλεύω με παιδιά, και έβλεπα βιντεάκια στο YouTube με καθαριότητα. Το 18 που ήμουν χάλια, δηλαδή δεν είχα καθόλου κουράγιο να κάνω τίποτα, έβλεπα βιντεάκια καθαριότητας και με σήκωνα από τον καναπέ και έκανα δουλειές. Και ήθελα πάντα να το κάνω, ήθελα δηλαδή από το 18 που το έβλεπα να κάνω βιντεάκια, αλλά δεν είχα ποτέ το θάρρος. Τώρα το βρήκα το θάρρος και το έκανα και μου αρέσει πάρα πολύ. Το πόσες φορές έχω πατήσει τέτοιο πράγμα ξυπόλυτη, γιατί έτσι κυκλοφορώ συνήθως μέσα στο σπίτι, δεν μπορώ να σου το περιγράψω. Επίσης δεν μπορώ να περιγράψω τον πόνο όταν πατήσεις αυτό ξυπόλυτη. Πάμε στο τρομακτικό δωμάτιο της Κυριακής τώρα. Αλήθεια σας λέω, έχω πατήσει τέτοια παιχνίδια άπειρες φορές και πετάγομαι πάνω από τον πόνο. Είναι χειρότερο από τα Lego όλα αυτά. Είναι σαν να μου αφήνουν μικρές παγίδες και κάτω από χαλιά κρυμμένα για να τα πατήσω, να μην το καταλάβω ότι το έχω πατήσει. Απίστευτο. Τα παιδιά είναι επικίνδυνα.
Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Her eyes are swollen as she tries to hold her tears back. Her hands are shaking and her palms are sweating as she says, I don't wanna listen to a word you say, telling me what I can become. And I've been looking forward to this day, the day I prove you είχα καθαρίσει κάτω από το κρεβάτι της. Εντάξει. Φαίνεται ότι δεν έχει πολύ σκόνη. Εκεί λίγο έχει μόνο. Αλλά δείτε πόσα παιχνίδια έχει πετάξει από κάτω. Playmobil. Αρκουδάκια. Το ζελοτέπι που τα ψάχνα πριν από 1 εβδομάδα. Μα δεν είναι τυχαίο που το πρώτο βίντεο το έκανα με το δωμάτιό της. Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on our own. That life can wait just for a while. That life can wait. So take that aside and just go on. Δεν έχω καμία όρεξη να τα δω αυτά. Είναι ρούχα της Κυριακής, καμία απολύτως όρεξη. Γιατί έχω άλλο ένα δωμάτιο να κάνω και έχω να μαγειρέψω και να βάλω και πλυντήρια. Αλλά θα το κάνω. Γιατί είναι πολύ καιρό εκεί.
και τους παίρνει ολόκληρο το χώρο όλο αυτόν εκεί. Τι τον παίρνει. Οπότε θα το κάνω τώρα. Αυτά τα ρούχα τα είχε δώσει η θεία μου, είναι της ξαδέρφης μου και τα είχε δώσει για την Κυριακή. Η ξαδέρφη μου τώρα είναι 18 χρονών, οπότε καταλαβαίνετε πόσο παλιά είναι. Θα τα φοράει μέσα στο σπίτι ή όταν πηγαίνει με τον μπαμπά μου στο χωράφι ή στον ύπνο, ανάλογα τι είναι το καθένα. Έχει και πιτζαμάκια νομίζω. Δεν είναι για να τα φοράει έξω. Αλλά κάνουμε και λίγο και ανακύκλωση. Γιώργη. Θα μου δώσει ένα φιλί. Γιώργη. Γύρω, κάνεις. Όχι. Εγώ. Ναι. Πέσεις. Δεν θα πέσω, όχι, θα προσέχω. Παίρνει και σκουπίδια. Θα μου δώσει ένα φιλί. Έτσι. Ποιος κάνει έτσι? Κακάκι. Το Κυριακάκι κάνει έτσι. Ναι. Έτσι. Χορεύει. Γιώργη. Κακάκι. Χορεύει το Κυριακάκι. Πήγαινε μέσα να χορέψεις. Έτσι. Έτσι. Να σε ρωτήσω κάτι. Πάνω. Να σε ρωτήσω κάτι. Άσε τη σκούπα. Κοίτα. Ναι, έλα εδώ. Εδώ. Έλα εδώ. Έλα εδώ, βρε. Μ' αγαπάς. Μ' αγαπάς. Μ' αγαπάς. Όχι. Πάω. Α, μου δώσει ένα φιλί. Θα μου δώσει ένα φιλί. Να σε φάω λίγο. Όχι. Εντάξει. Έτσι. Πού φυλάμε? Έτσι. Και άμα δεν θέλεις να σε φιλήσουν, τι θα πεις? Μη. Όχι. Όχι φιλί. Φιλί. Κάτσε βρε λίγο παγλαμά. Φιλί. Καλά, πήγαινε μέσα. Ίσια. Έλα, Παναγία μου. Πίσω. Θα σκουπίσεις? Ναι. Μάλιστα. Γρήγορο ήτανε. Τώρα θα βάλω αυτά, να τα πλύνω. Και θα έβαλα μερικά εκεί για να τα πετάξω. Και αυτά εδώ είναι καλοκαιρινά. Γιο. Λοιπόν, Πάω. τα πλύνω. Και άλλα πλυντήρια. Θα λείψει πάλι την πιο κατάλληλη στιγμή. Κουτούλησε. Οπότε θα πάω να τη φορτίσω. Το έχω κάνει το δωμάτιό της. Παντάφλες μου είναι αυτές. Αυτός παίρνει τα παιχνίδια που έχω πετάξει. Μη βάφεις το χαλί. Μη βάφεις το χαλί. Αγγελάρα. Και γι' αυτό δεν έχω πάρει πιο ακριβά χαλιά. Πάμε να τη φορτίσουμε. Εντάξει, σε καλή κατάσταση είναι. Τα αρκούδια πάνω στο κρεβάτι δεν μπορώ να τα φτιάξω γιατί κάθε φορά τσάμπα τα φτιάχνω. Αυτά θα βάλω στη θέση τους. Αυτά θα βάλω στη θέση τους. Αυτά θα τα ανοίξω όλα τα puzzle και θα δω ποια λοιπόν κομμάτια και θα πετάξω αυτά που λοιπόν κομμάτια. Ας βάλουμε και το ελικόπτεράκι σε μια θέση. Για κάνα 5 λεπτό. Παραπάνω δεν θα είναι. Δείτε. Τι κάνεις, Αγγελάκο? Τι κάνεις? Μάλιστα. Κάνα παιδιά μου είπαν. Είναι ευλογία μου είπαν. Πάμε τώρα στο επόμενο δύσκολο κομμάτι. Θα αδειάσω όλη την ντουλάπα από τα παπούτσια και θα τα τακτοποιήσω. Βγήκανε πάρα πολύ ωραία. Ξεφορτώθηκα και τα πιο μικρά. Έκρυψα και τα πιο μεγάλα γιατί είχα και πιο μεγάλα νούμερα κάτω και δεν υπήρχε λόγος. Αλλά έχουν πολλά παπούτσια, βρε παιδί μου, τα παιδιά. Δεν μπορώ να καταλάβω που τα βρήκαν όλα αυτά. Και δεν έχω αγοράσει. Το υπόσχομαι, δεν έχω αγοράσει τίποτα σε κανέναν από τους δύο. Άντε στην Κυριακή να έχω αγοράσει 2 ζευγάρια. Τίποτα παραπάνω.
Και εδώ βάλαμε αυτό το επιτραπέζιο για να μην το μαζεύουμε συνέχεια. Είναι αυτό. Τούτο, με την κοπαγίδα. Και... Α, τι ωραία που είναι. Δεν έχω άλλα τέτοια να βάλω. Ωραία βγήκανε. Όταν ο Γρηγόρης βλέπει έτσι το μάτι, δείτε, φοβάται. Και πολύ καλά κάνει. Είχα ιδέα. Σκέφτηκα. Τα λέμε. Δεν αντέχω. Τι θες να κάνεις? Εξήγησε μου, θες να βγάλεις όλα την Δεν θα τουλάπα? μάθεις τίποτα. Θες να βγάλεις την τουλάπα, θες να βγάλεις? Δεν θα μάθεις βιβλιοθήκη. Δεν θα μάθεις τίποτα. Θα τα δεις μια και καλή έτοιμη. Δεν μπορείς να την Γιατί- πας στη βιβλιοθήκη. Σε παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν μπορείς να την πας μόνη σου. Τι στην κόρη μου, τι στη γυναίκα μου, τι στον τοίχο, το ίδιο πράγμα που μιλάω. Και μου τα μπερδεύει, και μου τα μπερδεύει. Όχι πάλι ρε φίλοι. Να ξαναδώ πάλι ποιο είναι το ένα το δεύτερο. Να πάω πούση. Γάμω το κερατό μου. Γάμω το κερατό μου. Γάμω. Δεν έχεις. Για πες το τώρα. Για πες το. Σε χώριζω το κάνω. Η ησυχία μου θα είχα. Θα σε λουζόταν άλλο. Όχι, κοίτα. Έχει πράγματα πάνω. Το ξέρω, ηρέμησε. Α! Θα
κρεμάσω τα κάτω, δεν σκέφτομαι να κρεμάσω όλα τα καλούδια. Θες να ηρεμήσεις. Χριστέ μου πια, σαν κοριτσάκι κάνει. Κάνε ό,τι θες, κύριε Αστρόκη. Πραγματικά δεν μπορώ να το βλέπω, ρε. Το κεφαλικό με πιάνει. Με πιάνει η καρδιά μου. Θέλω να πάω μέσα στο δωμάτιο, δεν μπορώ. Αλλά φοβάμαι μην πέσει. Σαν δεν τρέπεσαι. Πόσες φορές έχω πέσει για το ψυγείο. Τι. Να βρισκόμαστε. Θα φέρεις άλλο ύπνο εδώ. Έρχομαι, Βασίλια! Όλα θα τα κάνω. Δεν καταλαβαίνω. Καταλαβαίνω τι λες, θες να ηρεμήσεις. Γιατί κρέμεται. Παλάτε. Γιατί δεν έχεις αφήσει αρκετό χώρο για να μην κάνεις φορά. Καλά, μπορώ να το δεις, να τράβηξω το καλό, δεν είναι τίποτα. Ναι. Τίποτα δεν είναι τίποτα. Εσύ τα κάνεις όλα. Να είναι. Θες να βγάλεις αυτό. Θα σου κρεμάσω με Ας τώρα το... Κυριακάκι μέσα στο δωμάτιο. Η μαμά... Ξέρω ότι μπορεί να σας κούρασε όλο αυτό, αλλά δεν άντεχα να μην σας το δείξω. Τον είχε πιάσει ένας παροξισμός. Απίστευτος. Έλεγε. Λες και είναι η πρώτη φορά. 13 χρόνια είμαστε μαζί. Δεν μπορώ να καταλάβω ότι θα κάνω ό,τι θέλω. Αλλά αυτό το τελευταίο η μαμά, Κυριακάκι μου πήγαινε στο δωμάτιο. Η μαμά ήθελε να συμπληρώσει, δεν θέλει να καθόμαστε. Η αλήθεια είναι ότι μόλις είχαμε φάει και με έπιασε αυτή η αναλαμπή και μετά από πολύ λίγη ώρα ήρθε και η νύφη μου με τα 3 μου ανήψια και οπότε έπρεπε να γίνουν όλα πάρα πολύ γρήγορα γιατί δεν μπορούσε να έχει μες στη μέση πράγματα, γιατί φανταστείτε το τρίτο μου ανήψη είναι νος. Οπότε ήταν επικίνδυνο. Αλλά τον είχε πιάσει μια μανία. Πω βρε παιδί μου. Staring at herself in the mirror on the restroom door. Voices in her head that mirror what she's heard before. All the things they said to hold her back, they never seem to leave her head and tend to keep her mind at war. All the things they said to hold her back, they keep her locked inside of all the times when she's been hurt before. Σταθεροποίησε και τη βιβλιοθήκη και τώρα θα φτιάξουμε τα βιβλία στη βιβλιοθήκη. Το φτιάξουμε είναι σε εισαγωγικά, γιατί εγώ φτιάχνω μόνο τα λίγα που έχω. Ο Γρηγόρης θέλει να φτιάξει τα δικά του με τη σειρά που θέλει να τα φτιάξει, να τα βάλει με τη σειρά. Όλα τα βιβλία και είναι όλα σειρές. Είναι το Assassins, είναι το Game of Thrones, Sherlock Holmes και είναι όλα σειρές και θέλει να το κάνει 1, 2, 3, 4, 5 μέχρι πόσο πάει. Τι ψυχαναγκασμό έχει αυτός ο άνθρωπος, τέλος πάντων. Δεν έχω τελειώσει ακόμα τη βιβλιοθήκη, το δωμάτιο ακόμα δεν το έχω τελειώσει, δηλαδή για να πω ότι θα σας βγάλω ένα βίντεο τελευταίο και θα το ανεβάσω εδώ. Θα σας δείξω ίσα ίσα πως βγήκε όλο. Θέλει ακόμα να διακοσμηθεί, ας πούμε, όχι ακριβώς. Με το γραφείο σας δείχνω τώρα, εδώ δεν το έχω κάνει καθόλου. Και θα βάλω και τα puzzle κάπου, τελικά δεν θα τα βάλω εκεί γιατί θα πάρει πολύ χώρο. Και σας δείχνω τώρα και πώς είναι, αλλά θα σας τα δείξω τώρα χωρίς το Γρηγόρη, με το Γρηγόρη να είναι σκαρφαλωμένο. Λοιπόν, υποθέτω ότι θα πάω αυτό εδώ πάνω, αφού φύγουν όλα αυτά από πάνω, χωράει σε ράφι, το τσέκαρα. Αυτά είναι ρούχα που φέραν της Κυριακής. Πάνω που αδειάζεις από κάτι, γεμίζεις με κάτι άλλο. Αυτά πρέπει να φτιάξω, όπως σας έδειξα και πριν. Και θα φτιάξω μάλλον και το υλικό όλο αυτό θα φύγει από εκεί και θα μπει εκεί σε κουτιά. Είναι πάρα πολύ ωραία ιδέα, μ' αρέσει δηλαδή.
Και έχει και εκεί κάτω χώρο. Εδώ έχει χώρο για να κάνω κάτι. Είναι Κυριακή, τελειώνω το βίντεο Κυριακή και θα το ανεβάσω κιόλας σήμερα γιατί χθες δεν πρόλαβα, είχα πονοκέφαλο αφού φύγαν τα νύψια μου και μαζέψαμε και τα σχετικά. Είπα να σας αποχαιρετήσω έτσι, γιατί δεν νομίζω να προλάβω με voiceover. Λοιπόν, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και εγγραφή στο κανάλι. Κοντεύουμε τους 1000 και είμαι πάρα πολύ χαρούμενη. Ίσως, δεν λέω τίποτα, μέχρι να κλείσω ένα χρόνο στο YouTube έχω καταφέρει και έχω φτάσει και τους 1000. Αφήστε από κάτω τις σχόλια, παρατηρήσεις, συμβουλές έχετε. Θα ξεκινήσω οπωσδήποτε και την καινούρια τύπου σειρά με το σπίτι της γιαγιάς μου από πάνω, το οποίο το έχω κάνει χάλια. Και θα αρχίσω να αδειάζω σιγά σιγά, ό,τι άχρηστο, ό,τι περίεργο έχω θα το βγάλω και θα βάλω ό,τι χρήσιμο έχω μέσα σε κούτες τακτοποιημένα με ετικέτες, γιατί με ετικέτες μπορώ καλύτερα. Λοιπόν, αύριο ξεκινάνε και τα σχολεία. Σας εύχομαι να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα, μια πολύ καλή Κυριακή και με υγεία παιδιά, γιατί τώρα με τη γρίπη και τους κορονοϊούς και αυτά είμαστε όλοι. Γεια σας.